Γεια χαρά, είμαι ο Παναγιώτης, είμαι ο Unpackman. Έχω τον Junior και κάπου στη μέση πίσω από τα μηχανήματα κρυμμένο το φίλο τον Ήβο, ο οποίος έχει και αυτός ένα κανάλι στο YouTube, καινούριο, φρέσκο. Πες μας το κανάλι σου, Ήβο. Take it Licious λέγεται το κανάλι. Εγώ θα τον μπέρδευα, θα έκανα σαρδάμ. Παρ' όλα αυτά είναι εύκολο. Ο Ήβο λοιπόν είναι ειδικός σε τι, Ήβο? Είμαι μηχανικός ηλεκτρονικών και υπολογιστικών συστημάτων. Πολύ ωραία. Άρα λοιπόν, πώς ξεκινάει το story μας και γιατί είμαστε εδώ σήμερα? Καταρχάς είμαστε στον χώρο του Ήβο, έτσι. Να πω ότι το βίντεο θα διαμοιραστεί και στο Unpackman, έτσι, και στο κανάλι μας. Το story πώς ξεκίνησε βασικά? Το story ξεκίνησε γιατί ο Junior ήθελε να φτιάξει ένα PC build για τις δουλειές του, για το παιχνίδι του. Οπότε λέω, παιδιά, τόπος ανιάτα, ο Ήβο είναι ειδικός. Ο Junior, όπως όλοι οι Juniors, το πάνε καλύτερα ίσως από εμάς τους γερασμένους σε αυτό το κομμάτι και λέω, πάρτε λοιπόν την έρευνα και αφήστε σε μένα το πορτοφόλι. Βέβαια πήρε αρκετό καιρό για να το φτιάξουμε, έχουμε φάει 6 μήνες, 6 μήνες και, λοιπόν, κομμάτι και ήρθε η ώρα να δούμε αυτό που σχεδιάσαν τα παιδιά να φτιάξουν, τι ψάρια πιάνει. Εγώ θα σας πω, θα σας τα πει μάλλον ο Ήβο, τι δώσαμε στο τέλος. Ή και κομμάτι. Θα δείξει. Λοιπόν, εγώ θα πάω πίσω να σας πω ότι τα βίντεο θα ανέβουν και στο κανάλι μου, το Unpackman Review, αλλά και στο Take It Licious του Ήβο και link θα σας έχω στην περιγραφή. Είναι καινούριο κανάλι. Ο Ήβο είναι ειδικός και έχει σπουδάσει αυτό το αντικείμενο. Σκοπός είναι όταν κάνουμε κάποια δουλειά να την κάνουμε σωστά και να την δίνουμε στους κατάλληλους ανθρώπους και όχι σε ανθρώπους που ημιξέρουν, να το πω έτσι. Και θα σας έχω το link κάτω στην περιγραφή, οπότε καλό θα ήταν μία εγγραφή, ένα like ή ό,τι θέλετε ή ένα σχόλιο στο κανάλι του. Εγώ θα πάω πίσω στις κάμερές μου, ούτως ή άλλως μια ζωή δεν φαίνομαι, μόνο τα χέρια μου βλέπετε, και θα αφήσω τα παιδιά να κάνουν τα δικά τους. Και που θα μ' ακούτε να παρεμβαίνω με καμία βλακεία. Λοιπόν, εγώ πάω πίσω και σας αφήνω. Πάμε, παιδιά! Λοιπόν, εδώ αναλαμβάνουμε εμείς τώρα. Αρχικά να πούμε ότι είναι ένα mid-range PC build, γύρω στα 1500 ευρώ, έτσι. Πάνω κάτω το budget τόσο θα βγει, έχοντας υπόψη και μεταφορικά και τα λοιπά όλα. Ξεκινήσουμε να πούμε λίγο τα κομμάτια εντάχει και μετά, ξεκινώντας και το build, ένα-ένα θα αναλύουμε λίγο εκτενέστερα το κάθε κομμάτι και γιατί το επιλέξαμε και τα λοιπά. Λοιπόν, αρχικά έχουμε το case μας, το οποίο είναι το Be Quiet Pure Base 500DX. Εδώ μιλάμε για ένα κουτί όχι καγκουριστικό, δηλαδή είναι πολύ μετρημένο, απλό, λιτό, με καλό airflow. Πολύ σημαντικό αυτό. Γι' αυτό το διαλέξαμε, είναι και εργονομικό, θα τα πούμε και μετά όταν ξεκινήσουμε και το ανοίξουμε να δείτε και τους χώρους του. Στην καρδιά τώρα ο πυρήνας είναι ένας AMD 5600X. Κλασικά για gaming είναι ο πιο mainstream επεξεργαστής στην αγορά. Τώρα, επειδή βγήκανε τελευταία της Intel, η 12η σειρά, να πούμε εδώ σίγουρα ότι η παραγγελία έγινε πολύ πιο πριν βγει η 12η σειρά της Intel. Άρα μην βιαστεί κάποιος να σχολιάσει ότι «Μα γιατί δεν βάλατε Intel» και τα λοιπά. 6 μήνες το παλεύουμε. Ήταν από τους πρώτους στον Ήβο. Ήταν από τους πρώτους κιόλας, Junior, Ακριβώς, το Magellan νομίζω ήταν το πρώτο κομμάτι. Το πρώτο ναι. Έτσι. Αυτά είναι. Εγώ δεν τα ξέρω, τώρα τα μαθαίνω. Πάμε. Επόμενο, τι έχουμε. Μητρική, μια B550. Εννοείται ότι θέλουμε να είμαστε future proof, γι' αυτό και την επιλέξαμε, για να έχουμε PCI Express 4. Όχι ότι κάποια κάρτα μπορεί να φτάσει το PCI Express 3 στα όρια του, ούτε καν η 3090, έτσι. Αλλά θέλουμε να είμαστε έτοιμοι. Η RAM μας εδώ είναι ένα κλασικό κοιτάκι G-Skill Ripjaws στα 3200 MHz συχνότητα. Τροφοδοτικό, πολύ σημαντικό. Το κομμάτι σε έναν υπολογιστή αυτό είναι που δεν πρέπει με τίποτα να τσιγκουνευτούμε να δώσουμε λεφτά. Είναι αυτό που δίνει το ρεύμα και αυτό που μπορεί να προξενήσει
ζημιά σε όλα τα κομμάτια εάν κάτι πάει στραβά. Είναι αυτό που θα κρατήσει υγιές το σύστημά μας. Ακριβώς. Τη μητρική μας, την πλακέτα μας, που θα κρατήσει σταθερό, θα έλεγα, το ρεύμα που θα περάσει προς όλα τα εξαρτήματα χωρίς αυξομοιώσεις. Ακριβώς. Χαίρομαι που το έχετε τσεκάρει και θα το πούμε βέβαια και στη συνέχεια. Εγώ είμαι άσχετος, δεν έχω τσεκάρει τίποτα, ερωτήσεις κάνω. Ναι, καλά τώρα, εντάξει. Λοιπόν, και άφησα στο τέλος εννοείται το πιο σημαντικό κομμάτι, σε ένα gaming PC ή κάρτα γραφικών. Ξέρετε την κατάσταση που επικρατεί, έτσι, δεν χρειάζεται να το πούμε. Γι' αυτό και άργησε τόσο πολύ το build. Περιμέναμε πώς και πώς Black Friday για να κάνουμε καλές αγορές. Μπορέσαμε εδώ και πήραμε μία AMD Radeon 6600 XT. Τι να πούμε τώρα για αυτήν την κάρτα. Αυτή η κάρτα είναι ό,τι πιο budget και ταυτόχρονα ό,τι πιο αποδοτικό. Είναι μια mid-range κάρτα, low-mid θα έλεγα, ναι. Αλλά είναι ό,τι πρέπει για το φίλο μας τον Unpackman Junior εδώ που μου έχει πει βέβαια τι παιχνίδια θέλει να παίξει, οπότε ξέρουμε. Όσον αφορά τις μάρκες, τις μπράντες, έχουμε λόγο που επιλέξαμε για παράδειγμα ως κάρτα γραφικών τη Sapphire και όχι κάτι άλλο, ή ως τροφοδοτικό το Be Quiet, ή ως μητρική την Aorus. Ναι, εδώ είναι μια πάρα πολύ καλή ερώτηση αυτή. Πάντα κοιτάμε και τις μάρκες, εννοείται, δεν είναι τυχαίο. Δηλαδή θα μπορούσα, και συγγνώμη που σε διακόπτω κιόλας, να πάρω κάτι πολύ πιο οικονομικό σε ένα no-name ή σε μια μάρκα δευτεροτρίτη. Ναι. Έκανε καλά ο Junior που μου είπε να πάρουμε αυτή ή όχι. Και εσύ παράλληλα, έτσι. Βέβαια. Λοιπόν, αρχικά να πω για την Aorus, θα πούμε και στη συνέχεια τι ιδιαιτερότητες έχει, αλλά νομίζω ότι στο κομμάτι της μητρικής, για τους σκοπούς που έχει ο Unpackman Junior, πρέπει να καλυφθούν κάποια στάνταρ. Η Aorus είναι ακριβώς αυτή που τα κάνει αυτά. Άψογα. Και εννοείται και ότι η Be Quiet δεν είναι μια τυχαία εταιρεία. Φαίνεται κιόλας από τις επιλογές που έχουμε κάνει. Έχουμε κουτί και τροφοδοτικό. Επίσης και η Sapphire νομίζω ότι είναι από τις πιο, θα το πω λαϊκά, σκυλιά κάρτες γραφικών που κυκλοφορούν αυτή τη στιγμή στο εμπόριο. Όσον αφορά το failure rate, τις βλάβες τις οποίες βγάζουν είτε στην αρχή, μέσα στην εγγύησή τους, αλλά και μετά από αυτήν. Ακριβώς. Πολύ διαβασμένος Unpackman εδώ στα θέματα. Στη συγκεκριμένη υλοποίηση η Pulse της Sapphire είναι ταυτόχρονα η πιο αποδοτική και η πιο αθόρυβη. Και εννοείται, όπως είπες και εσύ, το πιο σκυλί. Είναι αυτό το workhorse που λέμε στα αγγλικά για να κάνει το gaming μας. Άψογα. Πολύ ωραία. Λοιπόν, και να το πω εγώ, γιατί δεν προλάβουμε να πάρουμε NVMe. Αλλά ο Unpackman, ο senior, αυτός που σας μιλάει αυτή τη στιγμή, έχει φέρει λοιπόν έναν Nitac από το Banggood. Τον είχα πάρει για ένα mini PC, δεν μπήκε ποτέ πάνω και είπαμε να τον ενεργοποιήσουμε για πρώτη φορά σε αυτό το μηχάνημα. Βέβαια, αργότερα θα μπει κάποιος Evo Samsung. Οκ, μια έτσι μικρή επισήμανση. Ναι, εννοείται. Τον έχουμε εδώ μπροστά εκεί, είναι στο περιθώριο λίγο. Γιατί Γι' αυτό ακριβώς, επειδή είναι περιθωριακός. Είναι ένα addition extra στο όλο σύστημα. Να ανοίξω λίγο όμως, γιατί δεν το βλέπουν τα παιδιά, να τον σηκώσει κάποιος να τον δείξει τον Nitac. Αν και δεν θα πρότεινα σε κανέναν που φτιάχνει ένα PC build, ειδικά με κομμάτια από την Ελλάδα όπως είναι αυτό, να πάει να πάρει έναν SSD ή έναν NVMe από την Κίνα. Παιδιά, πάρτε έναν Evo 970 από εδώ, το πιο τούμπανο, και θα τον χρησιμοποιήσετε και στο επόμενό σας μηχάνημα που λέει ο λόγος. Αυτή είναι η δική μου ταπεινή άποψη και νομίζω ότι κάπου ίσως να έχω και λίγο δίκιο σε αυτό που λέω. Πολύ δίκιο θα έλεγα, όχι λίγο. Χαίρομαι που είμαστε στο ίδιο μήκος κύματος γενικά, σε όλες τις επιλογές, αλλά και γενικά στην νοοτροπία. Γι' αυτό και άλλωστε καταλήξαμε για να κάνουμε... Έτσι είναι αυτά τα πράγματα. Έτσι είναι. Αν δεν ταιριάζαν που λέγει πάρει μία, ναι, δεν έχουμε συμπεθεριάσει ακόμα, δεν έχεις νομίζω αδερφή ή... Όχι, εντάξει, τη γλιτώσαμε. Λοιπόν, οπότε πάμε στα υπόλοιπα. Θα αρχίσουμε να ανοίγουμε με τη σειρά το κάθε κομμάτι και θα αναλύουμε τα πιο επίμαχα σημεία που έχει, που πρέπει να ξέρετε οπωσδήποτε και γιατί το επιλέξαμε. Ξεκινάμε πρώτα από τη μητρική, όπως είπαμε. Πάμε να την ανοίξουμε κιόλας για να δείτε λίγο.
Λοιπόν. Την αφήνω λίγο στο πλάι για να δούμε λίγο και τα περιεχόμενα. Έχουμε 2 SATA καλώδια. Είναι το κονεκτοράκι αυτό, έρχονται εδώ όλα τα καλώδια και κουμπώνουν πάνω στη μετρική. Λοιπόν, εδώ έχουμε manuals, κλασικά, CD με drivers, το οποίο δεν το χρησιμοποιούμε ποτέ, τα κατεβάζουμε. Installation guide, ναι. Αναλυτικό manual, ναι. Αυτό ήθελα να δείξω, το πιο ωραίο. Είναι το badge της Aorus, το οποίο το κολλάμε συνήθως πάνω στο case. Εσείς τώρα δεν ξέρω, θα επιλέξετε που θέλετε. Δεν ξέρω. Ο Junior θα παίξει μπάλα. Εντάξει, δεν θα μπορούσαμε να το πούμε. Ούτως ή άλλως είπαμε ότι θα γίνει Κυριλέ, αλλά δεν νομίζω ότι είναι καγκούρικο πολύ να το πω έτσι. Όχι, μπορώ να το βάλω κάπου που είναι ακρίβεια. Νομίζω ότι είναι ωραίο, είναι ωραίο το patch. Ακόμα και σε κανένα κινητό μπορεί να το βάλω. Είναι ωραίο το patch. Στο κινητό θα ήταν καγκούρικο. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Όση ώρα ο Evo θα ανοίγει την μητρική, εγώ να πω ότι εκτός από ότι ο Junior δεν έχει τρέλα με τα RGB, αυτό το build φτιάχτηκε για κάποιους οι οποίοι να θέλουν κάτι πιο διακριτικό στο σπίτι τους. Πλέον όλα έχουν RGB, αλλά εδώ το RGB είναι πάρα πολύ διακριτικό και θα δείτε τι εννοώ στο τέλος. Λοιπόν, ρίξτε μια ματιά. Εντάξει, απίστευτη εξωτερική εμφάνιση. Μετρημένο, όπως είπαμε, καθόλου καγκούρικο. Έτσι. Αυτό. Αρχικά υποστηρίζει 3.000 γενιά AMD Ryzen και 5.000 γενιά. Εμείς τώρα χρησιμοποιούμε 5.600X, όπως είπαμε. Δίπλα έχουμε 4 RAM slots, τα οποία μπορούν να φτάσουν έως και 128 GB, έτσι. Σε ταχύτητες έως 4.700 MHz. Με overclock αυτό εννοείται στη RAM, το οποίο, εντάξει, όσο ξέρουμε δεν είναι τόσο εύκολο. Θα δούμε αν θα το επιχειρήσουμε. PCI Express 4 slot για την κάρτα γραφικών, αλλά και για τον M2, τον πιο κοντινό, γιατί έχει και άλλο slot για M2 συγκεκριμένη, το οποίο όμως περνάει από το chipset. Δεν μιλάει κατευθείαν στον επεξεργαστή. Που τι σημαίνει αυτό σε απλά ελληνικά? Σε πολύ απλά ελληνικά έχουμε μια διαφορά ταχύτητας. Άρα λοιπόν ποιο χρησιμοποιούμε πρώτα? Εννοείται ότι εδώ στο slot αυτό θα βάλουμε του συστήματος που θα έχουμε μέσα τα Windows, που θα έχουμε μέσα τα προγράμματά μας, τα παιχνίδια μας αποθηκευμένα και τα παιχνίδια που παίζουμε πιο συχνά, γιατί δεν ξέρω τώρα εδώ αν Pac-Man Junior μπορεί να φορτώσει πολύ πράγμα. Εδώ θα βάλει αυτά τα οποία παίζει πιο συχνά. Καθημερινά, να το πούμε έτσι. Ωραία. Λοιπόν. Και φωτογραφίες για παράδειγμα και ούτω καθεξής, εκεί που κάποιος θα σκεφτόταν για έναν μεγάλο 5 τέρα μηχανικό που θα φορτώσει το κουτί του, να βάλει έναν, ξέρω εγώ, 1 τέρα M2 SSD και όχι NVMe για να μην ανεβάσει το κόστος. Έτσι. Και να μπορέσει λοιπόν εκεί και να έχει και μεγαλύτερη ταχύτητα, αλλά και να ανεβάσει λοιπόν τον αποθηκευτικό χώρο του μηχανήματος του. 1, 2, 3, 4 συνδέσεις SATA. Άπλετος χώρος για SSD, έτσι, δεν το συζητάμε. 6 PWM connectors για ανεμιστηράκια. Το κουτί εδώ, το δικό μας, θα το δούμε και στη συνέχεια, βέβαια έχει 3 ήδη προεγκατεστημένους, αλλά στη συνέχεια μπορεί να χρειαστούμε και άλλους, δεν ξέρω τώρα. Η κάρτα ήχου είναι ίσως το πιο σημαντικό, από τα πιο σημαντικά κομμάτια που έχει αυτή η μητρική. Είναι πάρα πολύ καλής ποιότητας. Στούντιο ουσιαστικά ποιότητα. Αν χρειαστεί δηλαδή να κάνει κάποιο streaming, δεν θα έχει θόρυβο σε καμία περίπτωση. Δηλαδή θα μπορούσε να συγκριθεί, να το πω έτσι πολύ πολύ απλά, από το να έπαιρνα εγώ και να συνέδεα μια creative εξωτερική. Ακριβώς. Θα πάρω σχεδόν, γιατί σαφώς και δεν περιμένω να πάρω της creative της κάρτας ήχου, την ποιότητα, αλλά θα πάρω κάτι αντίστοιχο από αυτή την κάρτα ήχου που έχει on board. Ναι, θα είναι κάτι πάρα πολύ κοντινό σε αυτή την ποιότητα. Είμαστε καλυμμένοι. 4 RGB headers, είναι hybrid headers, μάλλον οι 2 από τους 4 είναι ARGB, addressable. Μπορούμε δηλαδή με έναν controller να τους ελέγχουμε και να παίζει μαζί το φως είτε από τις λεντοτενίες που έχει το κουτί,
είτε αν προσθέσουμε εμείς κάποια. Αλλά από ό,τι άκουσα δεν μας αρέσει. Παιδιά, και εγώ κάποια πράγματα δεν τα γνωρίζω τόσο καλά. Ο άνθρωπος αυτός που κάθεται απέναντί μας, η δουλειά του είναι αυτή. Και αυτό το βίντεο γίνεται για να λυθούν κάποιες απορίες. Build θα δεις να στείνουν πολύ. Το να βάλω 2 βίδες και να σου κολλήσω τον επεξεργαστή πάνω και να σου ανάψω το μηχάνημα να παίξει, στο κάνω εγώ στο pitch φιτίλι, λαϊκά. Αλλά τι γίνεται από εκεί έπειτα, και όπως ξέρετε, εδώ, σε αυτό το χώρο και στο χώρο του Evo, μας αρέσει να το πάμε έστω και μισό βηματάκι παραπέρα. Και αυτό κάνουμε απόψε. Ακριβώς. Χαίρομαι πολύ γι' αυτό, γιατί και εγώ έτσι παίρνω την πάσα μου και με αυτόν τον τρόπο μπορώ και σκοράρω σε επίπεδα στα οποία με κάνουν να αισθάνομαι όμορφα για το κομμάτι του PC Build. Χαίρομαι και εγώ που τα ακούω και ελπίζω να μπορέσουμε να κάνουμε και άλλα τέτοια builds παρέα με τον Evo. Έχουμε κάποια PCI Express 3 extra slots, τα οποία εδώ υπάρχουν. Λοιπόν, έχουμε τα VRM stages εδώ, τα οποία στη συγκεκριμένη μητρική είναι 14 ή αλλιώς 7 διπλά, twin stages. Έτσι λέγονται. Λοιπόν, εγώ είμαι βοσκός. Ωραία. Τι σημαίνει VRM? Ξαναμπαίνω σαν το διάολο εδώ πέρα μέσα, το κάνω πολλές φορές και το ξέρετε. Είναι ουσιαστικά συντομογραφία του Voltage Regulatory Module. Ρυθμίζει τη τάση και τα ρεύματα που πάνε και τροφοδοτούν τον επεξεργαστή μας. Άρα λοιπόν 2-0 και παρεμβαίνω ξανά. Voltage Regulation, έτσι. Άρα μας κάνει ρεγουλάρισμα, λαϊκά, των ρευμάτων μας. Έχουμε πολύ καλή μοιρασιά των ρευμάτων προς τον επεξεργαστή ουσιαστικά και είναι σημαντικό για μας εδώ για το gaming. Γιατί μπορεί να θέλουμε να κάνουμε ένα overclock. Overclock κάνουμε στον επεξεργαστή συνήθως για να τον ξεζουμίσουμε να μας δώσει όσα περισσότερα μπορεί. Δεν έχουμε να φοβόμαστε τίποτα. Εδώ, στη συγκεκριμένη μητρική, είναι έτσι το layout της, ώστε οι θερμοκρασίες να διατηρούνται σε χαμηλά επίπεδα, πάντα με ένα καλό airflow όπως έχει το κουτί μας, έτσι. Και ταυτόχρονα έχουμε και την ψήξη εδώ, τον VRM, είναι passive η ψήξη. Εδώ στα αριστερά έχουμε αυτό το κομμάτι και εδώ από πάνω στα υπόλοιπα stages έχουμε το υπόλοιπο κομμάτι πάλι να ψύχεται. Θα σας δείξω το I/O Shield, το οποίο είναι προεγκατεστημένο στη συγκεκριμένη μητρική, έτσι, thumbs up, για 2 USB 2 θύρες. Εδώ έχουμε 2 USB 3,2 θύρες, των 5 GB. Εδώ δίπλα ακριβώς, αν διακρίνω καλά κι εγώ, έχουμε το Ethernet, ναι. Και εδώ από πάνω έχουμε 3,2 USB θύρες των 10 GB. Τι λείπει εδώ γενικά, τι βλέπετε να λείπει? Λείπει Type-C θύρα. Έτσι. Κακό αυτό γενικά. Thumbs down γι' αυτό. Thumbs down γι' αυτό, αλλά thumbs down με προφύλαξη. Δηλαδή? Γιατί έχουμε έκπληξη. Okay. Κάτι που δεν είπαμε είναι ότι εδώ η συγκεκριμένη μητρική έχει ένα pin το οποίο μας οδηγεί στο front panel για Type-C. Το συγκεκριμένο εδώ πρέπει να τονίσουμε σίγουρα ότι λείπει ακόμα και από την προέκδοση της μητρικής αυτής. Ένας παραπάνω λόγος που την επιλέξαμε. Άψογα. Λοιπόν. Μπράβο παιδιά, κάνετε καλή δουλειά. Κάποια πράγματα θέλω να υποθούν για να μπούμε λίγο τα άτομα τα οποία θέλουν αυτό το κάτι της παραπάνω να το μάθουν, να ενημερωθούν σωστά. Λοιπόν, παίρνω τις RAM. Η RAM είναι κάτι πολύ απλό, είναι το πιο εύκολο πράγμα να τις βάλουμε. Ανοίγω. Οι συγκεκριμένες θα δουλέψουν σε XMP profile, το οποίο θα το ρυθμίσουμε από τα BIOS πανεύκολα στα 3200 MHz. Εδώ τώρα με τις RAM τι γίνεται? Βλέπετε 4 slot και λες πώς θα τις βάλω. Εδώ υπάρχει ένα μικρό γράφημα το οποίο λέει με ποιον τρόπο βάζουμε τις RAM. Και εδώ συγκεκριμένα μας λέει α2 και β2 first. Άρα εκεί θα τις βάλουμε. Στη συγκεκριμένη περίπτωση εδώ που είναι το ζευγάρι το οποίο θα μείνει πιο μακριά από τον επεξεργαστή. Το ωραίο crack. Να ρωτήσω εγώ τώρα ξανά πάλι. Βεβαίως. Ο άσχετος.
Υπήρχε κάποιος λόγος που πήραμε τις G-Skill τις συγκεκριμένες, θα μπορούσαμε να πάρουμε κάτι καλύτερο σε αυτά τα χρήματα ή κάτι χειρότερο? Η G-Skill Rip Jaws είναι ένα κοιτάκι το οποίο γενικά κυκλοφορεί full, είναι ό,τι πιο mainstream. Έπαιζε σε χαμηλή τιμή. Δυστυχώς την εποχή που κάναμε εμείς την παραγγελία είχαν ανέβει λίγο λόγω αυτής της τάσης να αγοράζονται, να αγοράζονται full. Εγώ πέρσι, μπορείτε να δείτε, θα σας αφήσω link το χριστουγεννιάτικο PC Build, όπου εκεί, αν δείτε, η τιμή ήταν τελείως άλλη, νομίζω γύρω στα 62 ευρώ τις είχα βρει. Εμείς εδώ τις έχουμε βρει στα 70, Δεν θυμάμαι καθόλου. 77, έτσι. Η φιλοσοφία είναι να πάρουμε ό,τι πιο καλό σε performance, ταυτόχρονα με το να έχει καλή τιμή και ανάλογα πάντα με τους σκοπούς μας. Αν θέλουμε κάποιες RAM οι οποίες είναι overclockable, Ναι. εκεί παίζουν διάφορα σενάρια. Θα πρέπει να εξετάσουμε την τιμή που έχει, τις δυνατότητες που έχει κάθε RAM. Οπότε αν κάποιος θέλει κάτι να φτιάξει, βομβαρδίστε τον στα μηνύματα. Έτσι, χτυπήστε με. Χτυπήστε τον. Πάμε κατευθείαν να βάλουμε τον επεξεργαστή. Δεν είναι κάτι δύσκολο. Ξεκινάμε, ανοίγουμε το κουτάκι. Οκ, καλό ήταν αυτό, ναι. Και γι' αυτό εγώ Μας το βγήκε. φοβάμαι. Ok, bloopers, παιδιά, sorry. Ναι, το αφήνουμε. Εδώ είναι το κυρίως chip. Είπαμε, πετάει ο επεξεργαστής, πετάχτηκε μόνος του έξω. Εδώ είναι η ψύκτρα. Προσοχή όταν βγάζουμε την ψύκτρα, γιατί στο κάτω μέρος της έχει μια επίστρωση πάστας, να μην τη χαλάσουμε. Θέλουμε να τη χρησιμοποιήσουμε. Δεν χρειάζεται τώρα να... Είναι έτοιμη από μαμά. Λοιπόν, πώς τη βγάζουμε σωστά? Την αναποδογυρίζουμε. Ωραία, σχεδόν δεν το έλουσα. Την αφήνουμε έτσι για την ώρα και πάμε να βάλουμε τον επεξεργαστή. Εδώ έχουμε αυτοκολλητάκι πάλι όπως με τη μητρική, Ryzen 5. Οπότε όλα αυτά τα κολλάτε πάνω στο case και έχετε ένα case όπως έχουν τις μηχανές που γυρίζουν όλο τον κόσμο και γράφει Ρώμη, Λονδίνο κτλ. Ή ακόμα και στα laptop που έχει αυτά τα RTX, ξέρω εγώ, Intel Core. Πολύ αυτοκόλλητο. Λοιπόν. Παιδιά, προσοχή με τον επεξεργαστή. Κάτω εδώ έχουμε πει και σε προηγούμενα βίντεο μας στο Take It Licious, αλλά και οι fans εδώ του Unpackman θα πρέπει να τα ακούσετε. Εδώ από κάτω έχει ποδαράκια ο επεξεργαστής. Ο συγκεκριμένος είναι AMD. Στους Intel επεξεργαστές τα ποδαράκια αυτά βρίσκονται επάνω στη μητρική. Οπότε πάλι θέλει προσοχή, δηλαδή δεν αλλάζει κάτι. Απλά εδώ πρέπει να είμαστε έξτρα προσεκτικοί. Αν μας πέσει και στραβώσει κάποιο ποδαράκι, μπαίνουμε σε αχρίαστους δρόμους που δεν θέλουμε να τους περπατήσουμε πραγματικά. Εδώ τώρα ξεκουμπώνω. Σε μία από τις γωνίτσες ο επεξεργαστής έχει ένα μικρό χρυσό τριγωνάκι. Το ίδιο πράγμα υπάρχει και στη μητρική, αν το δούμε. Κοιτάμε να κάνουμε align ουσιαστικά αυτά τα δύο σημαδάκια, τίποτε άλλο. Αυτό και με μεγάλη προσοχή εννοείται, έτσι. Μισό λεπτάκι να σας το δείξω κιόλας. Εδώ είναι σε εμάς το τριγωνάκι, οπότε το βάζουμε αναλόγως. Αυτό ήταν. Και πλέον είναι κουμπωμένο. Τώρα αν έχουμε κάνει βλακεία, πάει. Το λύσαμε. Όχι, εντάξει. Είναι όλα ok. Ακούστε ένα ελαφρύ φλαπ. Τώρα για να συνεχίσουμε για την ψύκτρα, ξεβιδώνουμε τις 4 βίδες. Τα συγκεκριμένα πλαστικά κομματάκια είναι για τις πιο μεγάλες ψύκτρες της AMD, που έρχονται μαζί με τα πιο μεγάλα μοντέλα, όπου εκεί θα κούμπορνε κατευθείαν η ψύκτρα πάνω σε αυτά τα πλαστικά κομμάτια. Τώρα εδώ είναι βιδωτή η ψύκτρα, οπότε τα αφαιρούμε αυτά. Αποστάτες ύψους, άρα, γιατί έχει διαφορά ύψους η ψύκτρα του AMD. Αφαιρούμε το πλαστικό κομμάτι. Εδώ πρέπει να πούμε σίγουρα ότι έχουμε κρατήσει τη μαμά ψύκτρα. Γενικά αυτό δεν ενδείκνυται για gaming και ειδικά για πολύ ωραίο gaming όπως προορίζεται. Είναι στο πρόγραμμα να αλλάχτεί. Λογικά θα πάμε σε μια Arctic Freezer Sports Duo, έτσι. Θα γίνει και αυτό. Με έχουν εξεζουμίσει. Στην κυριολεξία. Τώρα εδώ πώς μπαίνει η ψύκτρα. Ο τρόπος που μπορούμε να τη βάλουμε είναι ή με το AMD προς τα δεξιά ή με το AMD προς τα αριστερά, προς το I/O Shield. Τώρα εδώ κρίνουμε ανάλογα με το που είναι το fan header, έτσι. Και
Αναλόγως με το management του καλωδίου, βλέπουμε σε αυτή τη μητρική ότι το CPU fan είναι εδώ κοντά στις RAM. Θα επιλέξω να τη βάλουμε την ψύκτρα με το AMD προς τα αριστερά, προς το IO Shield, για να μην φαίνεται άσχημα το καλώδιο ουσιαστικά. Θέλουμε να έχουμε μια γερή βάση από κάτω, από τη μητρική. Έχουμε ελαττήρια στις βίδες, τα οποία θέλουν λίγο δύναμη για να βιδωθούν σωστά. Ο τρόπος που βιδώνουμε είναι χιαστή, έτσι. Όπως βιδώνεις τα μπουλόνια στους τροχούς του αυτοκίνητου. Και καλό είναι οποιαδήποτε βίδωμα που έχει 4 βίδες υπό τη μορφή τετραγώνου ή ρόμβου ή παραλληλογράμμου να βιδώνονται και να ξεβιδώνονται σταυρωτά για να πέφτει ομαλά η τάση πάνω στο αντικείμενο το οποίο βιδώνεις. Άμα είσαι doctor, τα ξέρεις τα πράγματα. Δεν μένει παρά να συνδέσουμε το καλωδιάκι στο CPU fan header που βρίσκεται εδώ και είμαστε κομπλέ. Τώρα πάμε σιγά σιγά να ανοίξουμε το κουτί για να τη βάλουμε μέσα και να συνεχίσουμε με το build. Ωραία, τελείω. Τα καταφέραμε, παιδιά. Λοιπόν, παιδιά, έχουμε ανοίξει το κουτάκι όπως είδατε, εντάχει. Να πούμε λίγο τα πράγματα για το front panel. Εδώ έχουμε τη θύρα USB Type-C, δίπλα έχουμε μια USB 3 θύρα, το power on button, δίπλα έχουμε ξεχωριστή είσοδο για jack μικροφόνου και jack ακουστικών. Και δίπλα είναι το κουμπάκι το οποίο ελέγχει τις δύο RGB λωρίδες που περιέχονται, η μία εδώ μπροστά και η άλλη βρίσκεται εδώ ψηλά πάνω, από την εσωτερική πλευρά. Τι άλλο έχει το κουτάκι αυτό? Λοιπόν, από πάνω έχουμε μία σίτα αποσπόμενη για φιλτράρισμα του αέρα. Η διαφορά της όμως από τα κοινά κουτιά ποια είναι? Εδώ έχουμε στις άκρες 4 μαγνήτες νεοδημίου. Αντίθετα από τις υπόλοιπες που ίσα ίσα κρατάνε τη σίτα να μείνει πάνω. Ήβο, είναι γυαλί αυτό? Ναι, το συγκεκριμένο γυαλί είναι tempered glass. Δεν είναι όμως ένα κοινό tempered glass, όπως συναντάμε στα κουτιά του εύρους των 50-60 ευρώ. Έτσι, είναι ένα ποιοτικότατο γυαλί. Το οποίο άρα δεν θα σπάσει εύκολα και όταν θα σπάσει, γιατί εκεί νομίζω ότι είναι η ουσία του tempered glass εδώ, είναι να δημιουργήσει μικρά κομμάτια για να μην σφαχτούμε. Ακριβώς. Το δίνω εδώ στον Unpackman Junior να το κρατήσει για λίγο. Φερόντας το άλλο πάνελ από την αριστερή πλευρά, όπως κοιτάμε, εδώ έχουμε χειρόβιδες οι οποίες μένουν πάνω ουσιαστικά για να μην τις χάσουμε. Και το ωραίο πράγμα που έχει το συγκεκριμένο κουτί είναι αυτό το mesh υλικό, το οποίο μονώνει τον ήχο. Μετά από μια πραγματική μάχη, είναι ίσως και το μόνο αρνητικό που έχει αυτό το κουτί. Το συγκεκριμένο front panel βγαίνει αρκετά δύσκολα. Θέλει αρκετή πίεση, μη φοβηθείτε, δεν θα το σπάσετε. Απλά είναι φτιαγμένο έτσι κατά αυτόν τον τρόπο για να κουμπώνει καλά. Γιατί να κουμπώνει καλά? Επειδή εδώ ακριβώς στο πλάι έχει έναν ειδικό κονέκτορα από τον οποίο τροφοδοτείται η λεντοτενία. Αν δείτε εδώ, λοιπόν, για να το δείτε καλά, εδώ ακριβώς βρίσκεται αυτός ο κονέκτορας, ο οποίος συνδέεται με αυτά εδώ τα ποδαράκια στο πάνελ. Λοιπόν, Και θα έρθει ο συνήγορος του διαβόλου τώρα μια ζωή και θα πω thumbs down, ακόμη Ναι. και αν το έχουμε πληρώσει και αδράσχετικά, γιατί θα μπορούσαμε να πάρουμε ένα φθηνότερο κουτί για να κάνουμε τη δουλειά μας. Γιατί από εδώ μέσα έχει φιλτράκι. Και εγώ όταν θέλω να καθαρίσω, εφόσον μου έχει και blower μπροστά, άρα εφόσον θέλω να καθαρίσω εγώ, να βγάλω το φιλτράκι αυτό εδώ και να το καθαρίσω, θα πρέπει να κάνω όλη αυτή η ματσακονιά. Άρα, be quiet, εδώ μας έκανε σαρία. ναι, Έτσι εδώ η συγκεκριμένη σίτα είναι μαγνητική, έτσι, κολλάει μαγνητικά πάνω, βγαίνει, αποσπάται, καθαρίζει εύκολα. Το θέμα είναι όμως με τη δυσκολία του front panel. Ναι. Λοιπόν, εδώ οι ανεμιστήρες που έχει οι προεγκατεστημένοι είναι 140άριδες, έτσι. Όχι 120άριδες που έχουν τα περισσότερα κουτιά. Σημαντικό να το πούμε. Και είναι οι συγκεκριμένοι που είναι τέρμα αθόρυβοι. Ο ένας είναι προεγκατεστημένος στο πάνω μέρος,
Εμένα δεν μου αρέσει αυτό. Εγώ θέλω να τον βάλω μπροστά, να ρουφάει ουσιαστικά κρύο αέρα από μπροστά και να τον φυσάει προς τα μέσα. Και ο τρίτος να το βγάζει προς τα έξω σαν exhaust. Στο κάτω μέρος εδώ έχουμε άλλο ένα ωραίο πραγματάκι που βγαίνει. Άλλο ένα φίλτρο. Φιλτράκι και από κάτω γιατί είναι ο χώρος που θα βρίσκεται το τροφοδοτικό μας. Θέλουμε να είναι καθαρό. Γιατί σκόνη ίσον θερμοκρασία. Ίσον μεγάλη κατανάλωση. Ίσον throttling θα έλεγα. Ακριβώς. Όλα αυτά μαζί. Έπειτα από μια αγωνιώδη αναζήτηση μιας βίδας που παράπεσε, επιστρέφουμε στην κανονική ροή. Πάντως βλέπω, τώρα που έβγαλες το μεταλλικό κομμάτι, βλέπω ένα όμορφο cable management και μ' αρέσουν τέτοια πράγματα των fans και κάποιων άλλων καλωδίων, τα οποία είναι πιασμένα με velcro για να μπορέσεις και να τα αφαιρέσεις και να τα βάλεις ξανά στη θέση τους, αλλά ίσως και να περάσει και κάτι άλλο από εκεί, έτσι δεν είναι? Γι' αυτά έχει φροντίσει η Be Quiet. Εμένα μου αρέσουν τέτοιες δουλειές, στην πένα να είναι όλα. Γι' αυτό και έχουμε κάνει αυτή την επιλογή. Και εμένα μου άρεσε που το είδα αυτό. Αν και επισημαίνω και λέω πάλι δεν μου άρεσε καθόλου ο τρόπος που ανοίγει μπροστά το πάνελ. Ναι, το συγκεκριμένο ζήτημα είναι θέμα. Η Be Quiet δεν ξέρω γιατί έκανε τόσο στιβαρά τα κλειψάκια που κουμπώνουν, αλλά it's a pain we have to live with. Αυτό ακριβώς το κινέζικο που είπες. Λοιπόν, εδώ τώρα έχουμε φτάσει στο σημείο όπου θα βάλουμε μέσα τη μητρική. Εδώ θέλω να δώσω την τιμή στον Unpackman Junior να βγάλει τη ζελατίνα. Άσος, το βρήκα. Έχουμε άλλο από εδώ. Νάτος. Αυτά είναι. Λοιπόν, παιδιά, έχουμε τελειώσει εδώ με την τοποθέτηση της μητρικής μέσα στο εσωτερικό του κουτιού. Τώρα θα συνεχίσουμε βάζοντας τον NVMe M.2 στη θέση του εδώ από κάτω, στο PCI Express slot. Παύση του βλάκα. Ερώτηση κρίσεως. Αυτό που βλέπω το μαύρο που είναι βιδωμένο πάνω από τη θέση M2 για τον NVMe είναι και ψύκτρα. Ναι, είναι ακριβώς αυτό. Λειτουργεί σαν καπάκι και από την κάτω της πλευρά έχει μία λωρίδα θερμοαγώγημης πάστας. Ναι. Για να πάγει την θερμότητα που δημιουργείται στον M2. Γιατί αμέσως θα με ρωτήσεις, έτσι δεν είναι? Για να δω τι θα πεις. Γιατί μιλάμε για ταχύτητες πλέον PCI Express 4 έκδοσης. Αναπτύσσονται μεγάλες ταχύτητες στη μεταφορά δεδομένων. Άρα και μεγάλες θερμοκρασίες λόγω της μεταφοράς δεδομένων με πολύ μεγάλη ταχύτητα. Πολύ Ακριβώς. γρήγορα, πολλά ρεύματα. Επίσης, άλλο ένα πράγμα που πρέπει να πούμε εδώ είναι ότι το συγκεκριμένο κουτάκι έχει αφαιρούμενο tray για σκληρούς δίσκους. Σκληρούς δίσκους HDD εννοούμε, μαγνητικούς παλιούς. Επειδή εδώ ο Unpackman μου είπε ότι δεν θα χρησιμοποιήσει τέτοιο σκληρό και γιατί άλλωστε πλέον... Δεν υπάρχει και θεωρώ κανένας λόγος. Προσωπική μου άποψη, μπορεί να ασφάλω κιόλας, αλλά για ποιο λόγο να βάλεις έναν μαγνητικό παλιό σκληρό δίσκο μέσα εδώ? Ο μόνος ίσως λόγος που θα μπορούσε να μπει είναι για backup. Ναι, για backup ή για κάποιο surveillance σύστημα με κάμερες, αν χρησιμοποιηθεί για κάτι τέτοιο το PC αυτό. Ακριβώς. Ναι, γι' αυτό εμείς το βγάζουμε για να έχουμε έξτρα χώρο για το cable management όταν μπει το τροφοδοτικό σε αυτό το σημείο και για να έχει και καλύτερη ροή ο αέρας που θα εισέρχεται από μπροστά και να ψύχει ακόμα καλύτερα το τροφοδοτικό μας. Λοιπόν, παιδιά, έχουμε τελειώσει με την εισαγωγή του M2, NVMe. Πάμε τώρα να ανοίξουμε εντάχει το τροφοδοτικό, να το δούμε λίγο. Είναι το Be Quiet Straight Power 11, η σειρά. Το συγκεκριμένο είναι στα 750W. Θα το χαρακτήριζα νεκρικά αθόρυβο. Νομίζω είναι ο καλύτερος σχολιασμός που μπορώ να κάνω. Είναι τόσο καλή η αποδοτικότητά του, ως Platinum, 80+ Platinum πιστοποίησης, όπου ο ανεμιστήρας του δεν χρειάζεται να δουλεύει σχεδόν καθόλου ή δουλεύει σε πολύ χαμηλά RPM τέλος πάντων. Δεν ξέρω καν αν θα μπορέσουμε να πάρουμε μέτρηση με κλειστό κουτί. Αυτό θα το δοκιμάσουμε, έτσι, ωστόσο. Ναι. Να δούμε λίγο τα decibel. Δεν ξέρω καν αν θα μπορέσουμε να τα ακούσουμε.
οποίο είναι και full modular. Ναι, ακριβώς. Όλα τα καλώδια είναι αποσπόμενα και επειδή εμείς στο σύστημά μας θα έχουμε μια κάρτα γραφικών μεσαίας κατηγορίας, δεν χρειάζεται να χρησιμοποιήσουμε όλα τα καλώδια που έχει. Να μην γίνεται ένας χαμούλης δηλαδή από κάτω. Λοιπόν, δείτε πόσο ωραίο σχεδιασμό έχει. Οι γκρίλιες είναι πιασμένες τόσο καλά για να μην πάλλονται όσο θα δουλεύει ο ανεμιστήρας και να μην δημιουργούν θόρυβο. Λοιπόν, εδώ έχουμε 2 οχτάπινα καλώδια για τροφοδοσία για κάρτες γραφικών. Εδώ έχουμε αρκετά καλώδια για SATA, ακροδέκτες. Εδώ είναι το 24πινο και εδώ είναι το τετράπινο ή το οχτάπινο, αναλόγως τι τροφοδοσία παίρνει ο επεξεργαστής μας. Λοιπόν, έχουμε τελειώσει με την τοποθέτηση του τροφοδοτικού στο κάτω μέρος. Μπορείτε να το δείτε. Εδώ δεν έχουμε δέσει ακόμα τα καλώδια. Λοιπόν, εδώ τώρα να δείξουμε λίγο και την κάρτα γραφικών. Έχουμε την RX 6600 XT από την AMD. Η συγκεκριμένη κάρτα είναι μια πάρα πολύ καλή υλοποίηση, η Sapphire Pulse, η οποία θεωρείται budget μοντέλο, έτσι. Εμείς την πήραμε στα 650 ευρώ. Παιδιά, ξέρετε την κατάσταση που επικρατεί για τις κάρτες γραφικών. Ήμασταν, πιστεύω, αρκετά τυχεροί. Black Friday τιμή ουσιαστικά ήταν. Black Friday και αν δεν απατώμε, υπάρχει η ίδια ακριβώς είτε σε overclock είτε χωρίς, με κάποια διαφορά μικρή τιμής. Ναι, η διαφορά στην τιμή είναι ουσιαστικά 50 ευρώ και θεωρώ ότι το συγκεκριμένο overclock δεν είναι μεγάλο που μπορείς να επιτύχεις στη συγκεκριμένη κάρτα. Άρα δεν υπάρχει λόγος να κάτσεις να παίξεις μόνος σου. Καλό είναι να την έχεις ήδη έτοιμη, από μαμά overclockaρισμένη, που λένε και στο χωριό μου. Γι' αυτό και επιλέξαμε το συγκεκριμένο μοντέλο που είναι overclock. Έχουμε τελειώσει με το στήσιμο του συστήματος μας. Μένει το power on, που εντάξει είναι το πιο ικανοποιητικό κομμάτι, και το peeling της διαφάνειας. Θα τα αφήσω όλα στον Unpackman Junior και τα δύο. Ναι, λέω. Λέω να κάνεις πρώτα το peeling και μετά το power on, για να μπορεί ο κόσμος να δει μέσα τα περιεχόμενα. Τράβα, μη φοβάσαι, να ακουστεί. Να ακουστεί. Ναι. Τράβα. Καταλάβατε τώρα. Μ' αρέσει. Είναι θα έλεγα, παιδιά, κάτι το οποίο να το πεις Κυριλέ, να το πεις, δεν ξέρω. Προσωπικά μου αρέσει πάρα πολύ. Έχω μείνει ψιλοάφωνος και νομίζω ότι ακούγεται. Πατάμε κουμπάκι. Εδώ αν πέσουν τα φώτα μη φοβηθείτε. Πλάκα κάνουμε. Κλείσανε τα φώτα. Και ήρθε η ώρα να το τροφοδοτήσουμε. Unpackman Junior, όποτε έχεις την τιμή. Πρώτος θα βάλουμε. Σταύρωσέ το. Του δίνουμε 3 taps και... Παιδιά, δεν ξέρω αν το ακούτε. Εγώ πάντως που είμαι δίπλα δεν το ακούω. Be quiet. Τουλάχιστον για την ηλικία μου, που δεν είμαι... ήμουνα καγκούρι πριν πολλά χρόνια, νομίζω ότι παιδιά είναι πανέμορφο. Έχω χάσει και εγώ τα λόγια μου, δεν ξέρω πώς το περιγράψω. Είναι διακριτικό, όμορφο και ήσυχο. Προσωπική μου άποψη. Και θεωρώ ότι θα είναι και αρκετά δυνατόν. Για αυτό που είναι. Ελπίζω, Unpackman Junior, να το απολαύσεις. Βεβαίως θα το απολαύσω, τι εννοείς. Εννοείται. Είμαι σίγουρος γι' αυτό. Βασικά, ξεζούμισε το, για να το πω κόσμια, για να μην πω άλλη λέξη. Σας κουράσαμε. Τους κουράσαμε. Μπορεί λίγο, κάποιοι να κουράστηκαν. Όσοι αντέξατε μέχρι εδώ, παιδιά, δεν μπορώ να σας πω τίποτα άλλο εκτός από συγχαρητήρια. Και να σας πω ότι link πρώτα απ' όλα για το κανάλι του Ivo, για τον φίλο τον Ivo, το Take It Licious, θα υπάρχει στην περιγράφη μου. Κάτω θα το βρείτε. Εδώ θα πω ακόμα 2 κουβέντες και θα σας αφήσω να σας χαιρετήσει και ο Ivo μετά και θα σας πω ότι υπάρχει περίπτωση, δεν παίρνω όρκο, να κάνουμε ένα συνολικό review στο πώς ανταποκρίνεται αυτό το συγκεκριμένο μηχάνημα
σε ακραίες συνθήκες ίσως παιχνιδιού και ξύλου, με λίγα λόγια. Stress test δηλαδή. Stress test. Οκ, με συμπλήρωσε ο Junior. Οπότε, από μένα ένα μεγάλο γεια, ένα μεγάλο ευχαριστώ για τη στήριξη. Θα ήθελα όπως στηρίζετε εμένα να στηρίζετε και τον Ήβο και πραγματικά πλακώστε τον στις ερωτήσεις. Το παιδί ξέρει πολλά πράγματα και θα σας βοηθήσει πάρα πολύ. Και παιδιά, από μένα πάει. Λοιπόν, παιδιά, σας ευχαριστώ που μείνατε, όσοι μείνατε. Αν σας άρεσε το βίντεο και το βρήκατε πραγματικά καλό και χρήσιμο, κάντε like και subscribe και στο δικό μου κανάλι, αλλά και αντίστοιχα στο κανάλι του Unpackman. Εκείνος ασχολείται πιο πολύ με γκατζετάκια, ρολόγια, wearables και άλλα ωραία καλούδια που πραγματικά δεν πρέπει να χάσετε. Δείτε τα, γίνεται ένας χαμός. Θέλω να κάνετε μια ολόκληρη πλημμύρα από σχολεία κάτω. Ό,τι θέλετε ρωτήστε, είμαι διαθέσιμος να απαντήσω. Όπως είπε και ο Unpackman, ίσως κάνουμε ένα stress test review στο συγκεκριμένο σύστημα. Σήμερα ήταν μόνο το build. Έρχονται ακόμα καλύτερα πράγματα. Παύση. Αν πιάσουμε 200 θέλω stress test στο δικό μου και στο δικό σου κανάλι, γράφτε κάτω, θα κάνουμε stress test. Και θα βγει πάνω και θα είναι καλό, θα είναι δυνατό, πιστέψτε με. Λοιπόν, αυτά από μένα. Σας ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μου σήμερα. Ήβο, εμείς ευχαριστούμε. Σε ευχαριστούμε πρώτα απ' όλα για την πληροφορία. Σε ευχαριστούμε για την έρευνα, γιατί παρέα με τον Junior έχετε κάνει πραγματικά, το αποτέλεσμα είναι νομίζω μια χαρά. Αξίζει τα χρήματα τα οποία δώσαμε, που να υπενθυμίσω ότι το κόστος αυτού του build ήταν γύρω στα 1.500 ευρώ. Κανείς από τους κοινούς θνητούς δεν είχε να τα σκάσει μπαμ. Πέρασαν 6 μήνες. Παρ' όλα αυτά νομίζω ότι άξιζε και η αναμονή και το όλο αυτό το άγχος που άφησε μέχρι την τελευταία στιγμή που μπήκε το τελευταίο βίσμα φύς της μπρίτζας πάνω και πάτησε στο on. Άξιζε πραγματικά το κάθε λεπτό της όλης διαδικασίας. Λοιπόν, παιδιά, αυτά από εμάς. Bye bye. Bye, Σας bye. ευχαριστούμε. Αντίο. Γεια χαρά παιδιά, αντίο. Γεια.